για το ζώο μετανικό της ελευθερίας. Και πάντα μία κούφτα άνθρωποι είναι αυτοί που τολμάνε να σηκώσουν περήφανα το κεφάλι μπροστά στους πολλούς. Κι όμως νικούν γιατί παλεύουν για το δίκαιο και τα ελληνικά της πατρίδας τους. Έτσι, το 1821, κανείς ίσως δεν μπορούσε να φανταστεί, μετά από 400 χρόνια περίπου σκλαβιάς, πως ένας εξαχριωμένος μικρός λαός, εξαντλημένος και φτωχός από τις απλαγίες των Τούρκων και των Χαράτσι, στερημένος από τα παιδιά του λόγου του Ρωμαζώματος, ήταν ποτέ δυνατόν να σηκώσει κεφάλι στην τεράστια τότε Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και σίγουρα ούτε καν να διανοηθεί πώς θα μπορούσε μόνος τελικά να νικήσει. Χρωστάμε πολλά στους ήρωες προγονούς μας, τους αγωνιστές του 1821. Για να συγκρίνουμε πόσο πολύτιμο είναι αυτό που μας χάρισαν, φτάνει να σκεφτούμε πως υπήρχαν ολόκληρες γενιές ανθρώπων που γεννήθηκαν, μεγάλωσαν και πέθαναν μέσα στη σκλαβιά. Που όταν γεννιόνταν έβλεπαν τους παππούδες τους σκλαβωμένους και όταν πέθαναν άφηναν τα εγγόνια τους στην ίδια ακριβώς κατάσταση. Έτσι, δεν αντέχοντας άλλο, αποφάσισαν πως είναι καλύτερα να πεθάνουν πολεμώντας παρά να ζήσουν σκλαβωμένοι. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Ήταν όντως ηρωική απόφαση και πράξη αυτοθυσίας, γιατί ήξεραν την άθλια κατάσταση και παντελή έλλειψη όχι μόνο των ανύπαρκτων και ανεκπαίδευτων στρατιωτών, αλλά και όπλων και πολεμοφορείων, ακόμα και ειδών βασικής ανάγκης όπως είναι ο οδηγισμός και τα τρόφιμα. Τι να θυμηθεί κανείς και ποια σειρά ιστορίας να γυρίσει, το Σούλι, το Μεσολόγγι, την Αλαμάνα. Αυτή λοιπόν η μικρή και η ελιτή γιορτή είναι ένας ελάχιστος πόρος τιμής για αυτούς με το αίμα τους μας χάρισαν την ελευθερία μας. Γιατί λαός που ξεχνά την ιστορία του ή πάβει να υπάρχει ή αναγκάζεται να την ξαναγράψει με το αίμα του από την αρχή. Τα παιδιά και εγώ θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους τους εκπαιδευτικούς σχολείου μας και ιδιαίτερα την καθηγήτρια φυσικής αγωγής, κυρία Βογαροπούλου Γεωργία, για την πολύτιμη βοήθειά της. Επί 4 ολόκληρους αιώνες, ο ελληνισμός δεν έχει κανένα αποτελεσματική που γνώρισε ποτέ στη μακριά ιστορία. Οι αλλεπάλληλες παγιές, το πετρομάζωμα, οι αυθαιρεσίες και οι βαρβαρότητες των τουρκικών κατακτητών προκαλούν τον φόβο των κατοίκων. Οποιαδήποτε αντίδραση με ένα στρατιωτικό κίνημα για την πολυπόλυμη ελευθερία μύτεται στο αίμα, όπως λέει και ο εθνικός μας ποιητής. Απαγγέλει η μαθήτρια στα πουλά και βαμφία. Και ένα στόμα καρτερούσε, ένα τ' άλλο να σου πει. Αν την άχη εκείνη μέρα κι ήταν όλα σιωπηλά, γιατί τάσκαζε φοβέρα και τα πλάκωνε σκλαβιά. Δυστυχής, παρηγορία, μόνος σου έμενε να λες, περασμένα μεγαλεία και βρυγόνια στα να κλαις. Και καρτέρι, φιλελεύθερη ναλιά, ένα χτυπάει το άλλο χέρι από την αμετησιά. Μπροστά στην απειλή της σφαγής ή της αιχμαλωσίας, οι λυθισμοί των παιδινών και ιδιοσυντισμών, αλλά και μεμονωμένα άτομα, έπαιρναν τον δρόμο από την πίστα μακριά από την κατάσταση και τον ελευθερισμό και εκεί χρειαζόταν πλήρωση από την επιβίωση, που είχε σαν αποτέλεσμα τόσο την ανάπτυξη εξαιρετικών σωματικών και πνευματικών ικανοτήτων, όσο και τη δημιουργία μιας ψυχοσύνθεσης διαφορετικής, ανυπότακτης. Από τους ορεινούς αυτούς οικισμούς προήλθαν σε μεγάλο ποσοστό οι κλέφτες, που με το πέρασμα των χρόνων έγιναν οι πυρήνες των στρατιωτικών σωμάτων αντίστασης εναντίον των Τούρκων, οι οποίοι αγωνιστές και του καταπληκτικού αγώνα των Ελλήνων. Αυτοί οι άνθρωποι αποτέλεσαν τη μαγεία της ελευθερίας κατά τον εύστοχο χαρακτηρισμό του Μακρυγιά. Ακολουθεί το τραγούδι «Κλέφτη της ζωής». Μαύρη μωρέ πικρίνη ζωή που κάνουμε. Μαύρη μωρέ πικρίνη ζωή που κάνουμε. Εμείς οι μαύροι κλέφτες, εμείς οι μαύροι κλέφτες.
εντυπώδουλου ελληνισμού. Σχεδόν αποκλειστικός ρυθμιστής των εκπαιδευτικών πραγμάτων στον ελληνικό χώρο ήταν η Εκκλησία. Ακούραστοι ιερείς και δάσκαλοι, κάτω από αντίξιες συνθήκες, δίδασκαν τα ελληνόπουλα γραφή και ανάγνωση και φρόντιζαν να κρατούν άσπρηση τη φλόγα για τη λευτεριά. Ποίημα στο εθνικό σχολείο του Ιωάννου Πολέμου. Απαγγέλιο μαθητής Κουμέντος Νίκος. Απ' έξω, μαυροφόρα απελπισιά. Μικρή σκλαβιά, στυροπιαστό σκοτάδι. Και μέσα, στη θολόχτιστη εκκλησιά, στην εκκλησιά που παίρνει κάθε βράδυ την όψη του σχολείου. Το φοβισμένο φως του καντιλιού, τρεμάμενο, τα ονείρα τα αναδεύει. Και γύρω τα σκλαβόπουλα μαζεύουν. Εκεί, καταδιωγμένοι κατοικοί, τους σκλάβους, η ανισόδετη πατρίδα. Βραχνά ο παπάς, ο δάσκαλος εκεί, ταιριεύει την αποστάμενη ελπίδα. Με λόγια μαγικά, εκεί η ψυχή, πικρότερα ορικά. Το πόνο της σκλαβιάς της εκεί βλέπει τι έχασε, τι έχει, τι της πρέπει. Από τα μέσα του 18ου αιώνα παρατηρείται ορμητική ανάπτυξη της παιδείας του έθνους, με κύρια χαρακτηριστικά τον πολλαπλασιασμό των σχολείων, την έκταση βιβλίων και τη διεύρυνση του κύκλου των μορφωμένων Ελλήνων με την παρουσία των μουσείων εμπόρων Ελλήνων της Δύσης. Παράλληλα, η επαφή με την πνευματική Γαλλία του διαφωτισμού επηρεάζει καθαριστικά τους Έλληνες λόγους. Ο Ρίκας Φεραίος, επηρεασμένος από τις ιδέες του ευρωπαϊκού διαφωτισμού και της Γαλλικής Επανάστασης, τυπώνει το 1797 το Θούριο, ένα φλογερό επαναστατικό ποίημα. Ποίημα Θούριος, απόσπασμα. Απαγγέλουν η Γιαννάκος Γιώργος, η Μπαμπάκα Χριστιανός, Χατζημιχαήλ Πεντοκυρά. Παλικάρια να ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στις ράξεις στα βουνά. Σπηλιές να κατοικούμεν, να βλέπομεν κλαδιά, να φεύγουμε από τον κόσμο για την πικρή σκλαβιά, να χάνομεν αδέλφια, πατρίδα και γονείς, τους φίλους, τα παιδιά μας και όλους τους συγγενείς. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Τι ωφελία αν ζήσεις και είσαι στη σκλαβιά, στο χάσο πως εσύ, τώρα είναι στην παιδιά. Αν κρύβει και μέτρητα λιτώσει και του έχει τερομιλή, λένε και που το χάνουν χωρίς καμιά φωνή. Ελάτε με έναν ζήλον σε τούτον τον καιρό να κάμουν εκ των όρκων και πάνω στο σταυρό. Δούλους προκομμένους με πατριωτισμό, να βάλουμε εις όλα να δίδουν ορισμό. Η νόμη να είναι ο πρώτος και μόνος οδηγός, και της πατρίδας ένας να γίνει αρχηγός. Γιατί και η αναρχία μοιάζει τη σκλαβιά. Να ζούμε σαν θηρία την πιο σκληρή φωτιά. Και τότε με τα χέρια ψηλά στον ουρανό, να ζούμε από την καρδιά μας και τερώνει. Ω βασιλέ του κόσμου, ορκίζομαι σε σένα, τη γνώμη των τυράννων να μην έρθω ποτέ. Πείτε να τους δουλέψω, πείτε να πλατωθώ, στα πετσίματά τους για να καταδοθώ. Ενώ σε ζω στον κόσμο, μόνος μου σκοπός, για να τους αφανίσω, να είναι σταθερός. Κι αν παραγώ τον όρκο μου, να στράψει ο ουρανός και με κατακόψει να γεννώ σαν καπνός. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Την ίδια εποχή οι ανυπότακτοι και ηρωικοί σουλιώτες, κάνοντας πράξη τα λόγια του Ρίκα, μάθηκαν να δίνουν πρόσφυγες. Μετά την κατάληψη της Μονής Έλκη, οι Καλβανοί έσφαξαν όλους τους σουλιώτες, ύστερα από σκληρές μάχες ώμο με σώμα. Οι θηλυκοί σουλιώτες προτίμησαν να πεθάνουν παρά να πέσουν στα χέρια των Τούρκων. Η ιδέα για την αποτείνωση του τουρκικού είχε πια οριμάσει. Το Σεπτέμβριο του 1714, οι φλογεροί πατριώτες, ο Νικόλαος Κουβάς, Αθανάσιος Τσακάλοφ και Μανουήλ Ξάνθος, ιδρύουν στην Οδυσσό της Ρωσίας με απόλυτη μυστικότητα τη φιλική εταιρεία που αναλαμβάνει τα τεράστια έργα της προετοιμασίας και οργάνωσης του αγώνα. Η φιλική εταιρεία αρχίζει με γρήγορους ρυθμούς να αποκτά μέλη σε πολλές ελληνικές περιοχές. Όσοι Έλληνες επρόκειτο να μείνουν στη φιλική εταιρεία, ορκίζονταν στο ιερό όνομα της πατρίδας. Από τον άρκο των φιλικών, απόσπασμα, διαβάζουν οι μαθητές Κουτριάτσος Βλαδίμηρος, Πελέκης Φώτης, Πολιάς Γιώργος Παπαγενόπουλος Έσης.
Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού δικαιοφελώς ότι θέλω είμαι πιστός εις την εταιρεία κατά πάντα και διά πάντα. Ορκίζομαι ότι θέλω θρέφει η καρδιά μου αδιάλακτον μίσος εναντίον των τυράννων της πατρίδος μου, τον οπαδό και ομοφρόνο λαυτής. Θέλω ενεργή πατή εις τρόπους προσβλάβην αυτόν και όταν την περίστασή μου συγχωρέσει και του παντελεί αυτόν όλεκτρον. Ορκίζομαι ότι κατά νουδέρα τρόπον δεν θέλω πέλθει από τα χρήματα της εταιρείας, αλλά θέλω το θεωρεί ως πράγμα ιερών και ως ενέχειρον, ανήκον εις όλο το ταλέπωρο γένος μου, καθώς και τα οργανώμενα και στελόμενα γράμματα εσπεγισμένα. Τέλος πάντων, ορκίζομαι εις εσέ, ο Ιερά Πατρί, ορκίζομαι εις τας πολυχρονείς βασάνους σου, ορκίζομαι εις τα πικρά δάκρυα τα οποία τόσους αιώνας έξαν τα ταλέπορα τέκνα σου, εις τα ίδια μου δάκρυα τα οποία γίνω κατά αυτήν τη στιγμή, εις τη μέλουσον ελευθερία των ομογενών μου, ότι αφιερώνομαι όλος εις εσέ. Εις το εξής η θέληση είσαι η αιτία και ο σκοπός των διαλογισμών μου, το όνομά σου οδηγός των πράξεών μου, η ευτυχία σου ανταμοιβή των κόπων μου. Παρά τις δυσμενείς συνθήκες, ο Αλέξανδρος Υψηλάτης, ως αρχηγός της φιλικής εταιρείας, κηρύττει την έναρξη της Επανάστασης από την Ομοφυλακία. Στην πορεία προς τον Βουδρέστη, ο Υψηλάτης συγκροτεί τον Ιερό Λόγο από φοιτητές ευρωπαϊκών πανεπιστημίων. Η αποφασιστική μάχη δόθηκε στο Δρακατσάνι στις 2 Ιουνίου 1821. Με λιγοστές δυνάμεις και ηρωισμό, οι Έλληνες αντιμετωπίζουν τα πολυάριθμα τουρκικά στρατεύματα. Ηρωικό ήταν το τέλος των ιερολαχητών που σήμανε το τέλος της Επανάστασης στην Ορδοβλακία. Την ίδια εποχή που ξέσπασε η Επανάσταση στην Ορδοβλακία, η Πελοπόννησος βρισκόταν σε αναβρασμό. Οι σκλαβωμένοι Έλληνες πίστεψαν ότι έφτασε επιτέλους η ώρα της ελευθεριάς. Στις 25 Μαρτίου του 1821, την ημέρα του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, ο Μητροπολίτης Παλαιών Πατρών Κουρνανών, ξέρει το λάβαρο της Επανάστασης, ορκίζοντας τους Έλληνες κρατώντας ένα φωνόδι. Ελευθερία ή θάνατος. Ποίημα 25 Μαρτίου. Ευαγγέλιο Μαρτύρια και Βυσκήνη Μετάσχη. Μες του Μαρτίου τα αρώματα στις ομορφιές του Απρίλη. Του πέτια πέφτουνε πολλά μπροστά το Καλλιοπύλι. Τα ματωμένα λάβαρα στην άπλα κυματίζουν, χιλιάδες μπρατσαπλώματα τα γλυκοχαιρετίζουν. Μπρος τους ορκίζονται βαριά, ή θάνατος ή ελευθεριά. Φωτιά, για να μιλούμε, φωτιά από τρίστη. Και αυτά έγραφα στον Όλυμπο και από τον Ψιλορίτη. Τυλίχθηκαν μες στον καπνό, κάποιοι βουνά και λόγοι, το πούτι στα στραπέζια. Φωτιά το μεσολόγι. Πέτρα δεν μένει στο μωριά, ή θάνατος ή ελευθεριά. Το πρώτο χρόνο της Επανάστασης, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνας, ο θρυλικός γέρος του Φωτιά, προτείνει να συγκεντρωθούν οι ελληνικές δυνάμεις στην πολιορκία του Στρικοϊτσάς, που αποτελούσε το σπουδαιότερο κάστρο των Τούρκων στην Νότια Ελλάδα. Ύστερα από τη φοβερή πολιορκία, η Τριπολιτσά πέφτει στα χέρια των Ελλήνων. Προηγήθηκαν συγκλονιστικές μάχες στο Καλτέτσι, στην Αλαμάνα, στο Κάντι της Γραφιάς στα Βρυσάκια. Ακολουθεί ποίημα ο γέρος του Μοριά, απαγγέλει η μαθήτρια Ματρία Ισάβου. Ένα τραγούδι θα σας πω για το Λεβέντη, τον ασπρομάρι μας, το γέρο του Μοριά. Και βάλτε αδέρφια μας για να στηθεί το κλέτη, τρυπολιτσόδικο κρασί και ψισταριά. Γεια και χαρά σας μωραίητες αδερφοί, και εσείς κοπέλες γεια σας. Στην ουστεριά Ελλάδα μας μπροστά η διαδικιά σας. Τα όμορφα χρόνια τα παλιά να ξαναδείξουν τους παίκτες του κοινού και την κοφή. Ή το προγόνο, τις σκιές μπορώ να στήσουν και να τους λέει και γέλη τη στροφή. Γεια και χαρά σας μωραίητες αδερφοί, που η μάνα δεν σας βγαίνα, ούτε αγελάδα τα μονέ ούτε το σχέδιο. Ακολουθεί το τραγούδι 40 παλικάρια. Σαράντα
Θανάσιος Διάκος με τα παλικάρια του πέτυχε χάρη στον ηρωικό αγώνα του να καθυστερήσει τα τουρκικά στρατεύματα και να ματαιώσει την εισβολή στην Πελοπόννησο. Ο Θανάσιος Διάκος κράτησε την ύπαρξή του με άφθαστο ηρωισμό στο τέλος, ως που τραυματίστηκε και θυμολωτίστηκε. Ακολουθεί το δημοτικό, ο θάνατος του Διάκου. Παίρνουν μέρος οι μαθητές, στα Μόβης, στα Μάτης και στα Βλάκης Παναγιώτου. Νέος Ιδέας. Χάλια κάθονταν στον Διάκο ταμπούρι. Τώρα τυράει τη λαβαδιά και τάρα το ζητούν. Το τρίτο το καλύτερο, ορολογά και λέει. Πολύ μαύρη πλάτωσε, μαύρη σαν καλιακούδα. Μην ο Καλύπας έρχεται, μην ο Λεβεντογιάννης. Μόνο ο Καλύπας έρχεται, ο Λεβεντογιάννης. Δεν μπορείς που κάκωσε με 8.000. Διάκος να γρήγησε, πολύ το Παποφάνη. Ψηλή φωνή σήκωσε, τον πρώτο του φωνάζει. Καρδιά, παιδιά μου! Το στράτευμά μου σύναξε, παιδιά μην φοβηθείτε. Κρατήστε τριάζετε. Δεν πειράζει, ξανά. Το στράτευμά μου σύναξε, μάζε τα παλικάρια. Δώσ' παρούτε περισσοί και φόλια με τις φούχτες. Γρήγορα και να πιάσουμε κάτω στην Αλαμάνα. Ούτε το κουρίο δυνατά και όμορφα με θέλεις. Παίρνουν τα λαφιλιά σπαθιά και τα βαριά τη φέκια. Στη Αλαμάνα φτάνουνε, πιάνουν τα μπουρια. Καρδιά, παιδιά μου φώναξε, παιδιά μην φοβηθείτε. Κρατήστε τριάσαν Έλληνες και σαν βρικίστανοι. Εκείνοι φοβηθήκανε και σκόψαν στους λόγους. Είναι ο Διάκος μοναχός με 18 λεβέντες. 3 ώρες σε πολέμαε 18.000. Σκίσε του φέγγι του και γίνηκε κομμάτια. Σένηκε το ελαφρό σπαθί και στη φωτιά κουμάει. Έκοψε Τούρκους άπειρους και αυτά βασίδες. Και το σπαθί του σκίστηκε απάνω από τη φούχτα. Και έψε ο Διάκος ζωντανός και του εκτρώνουν τα χέρια. 1.000 τον τέρα από μπρος και 2.000 πίσω. Και ο Νέδρυονης μυστικά στον δρόμο του Μολοδά. Είναι σε Τούρκος, Διάκονο. Πίστης να αλλάξεις. Να προσκυνάς εις το τζαμί την εκκλησία να αφήσεις. Εκείνος αποκρίθηκε και με θυμό του λέει. Πάτε κι εσείς και πίστη σας, μου τάζει να χαθείτε. Εγώ Γρεκός γεννήθηκα, Γρεκός δεν να πεθάνω. Αν θέλετε 1.000 φλουριά και 2 μαχμουτιέδες, μόνο 7 μέρες ζωή θέλω να μου χαρίσετε. Ώσπου να φτάσει ο Οδυσσέας και ο Βάγιος ο Θανάσης. Σαν τάξει ο Γαλήλ Πέης, αφρίζει και φωνάζει. Κύριε Φουγιά σας δίνω εγώ και ακόμα 500. Το Διάκονο να χαλάσετε το φοβερό τον βλέπει. Γιατί φοβήσει την φουγιά και όλα μας τον βλέπει. Ο Διάκονο δεν παίρνουνε και στο σουβλί τον βάζουν. Ο Λιώθος τον εσύσανε και αυτός χαμογελούσε. Η βύση τους έβριζε, τους έλεγε μουτάτες. Σκυριά και αν με σου κλείσετε, ένας Γρεκός ευχάρτη. Ας είναι ο Οδυσσέας καλά και τα πετάνε κοίτας. Αυτοί θα πάνε τη φωτιά, θα κάψουν το πλέον. Γρήγορα ο αγώνας πέρασε από τη στεριά στη θάλασσα. Στα τέλη του 1821, τα περισσότερα βρισκιά του Αιγαίου επαναστάτησαν. Η Ύδρα, οι Σπέτσες και τα Ψαρά με τους εμπειροπόλεμους ναυτικούς τους στήριξαν κυρίως την επανάσταση στη θάλασσα. Η εξέγερση στοιχείο πνίγεται στο αίμα. Οι κάτοικοι της φαγιάζονται και τα νησί παραδίδεται στις φλόρες. Το καλοκαίρι του 1822, μεγάλη τουρκική στρατιά με επικεφαλής τον Μαχμούτ Πασά Ντράμαλη στράφηκε εναντίον της Πελοποννήσου. Οι Έλληνες με το μεγαλοφυές σχέδιο του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη οχυρώνονται και περιμένουν τον Ντράμαλη στα Δερβενάκια, όπου οι Τούρκοι παθαίνουν μεγάλη πανολετρία. Οι Έλληνες πανηγυρίζουν για τη μεγάλη νύχτα. Ποίημα του Ντράμαλη. Απαγγέλει μαθήτρια Βέρου Δήμητρα. Πίσω μαΐστρο δροσέρα για αέρα του Ελλάδου. Να πας τα χαιρετίσματα στον Ντράμαλη τη μάνα, τις Ρουμέλης υπέητες, στον Ντράμαλη αγάδες, στο Δερβενάκι κοίτονται, στο χώμα ξαπλωμένοι. Τρομάχουνε τη μαύρη γης, προσκέφαλο λυσάρι και για πανασκεπάσματα του φεγγαριού τη λάμψη. Και ένα πουλάκι πέρασε και το συγνωρωτάνε. Πουλί πως πάει ο πόλεμος, το κλέψικο του Πέκη. Μπροστά πάει ο Νικηταράς, πίσω Κολοκοτρώνης και παραπίσω οι Έλληνες με τα σπαθιά στα χέρια. Γράμματα πάνε και έρχονται στον πέιδο τα σπίτια. Λένε τα χούλια γιάλογα και τα τζαμιά για δούλες. Λένε μανούλες για παιδιά, γυναίκες για τους άντρες. Και ενώ η μία νίκη διαδεχόταν την άλλη, το 1824 εσωτερικές αδυναμίες και διαμάχες άρχισαν να κρονίσουν την Επανάσταση. Οι
Οι αντιθέσεις ανάμεσα στους πολιτικούς και στρατιωτικούς, οι προσωπικές φιλοδοξίες, τα ατομικά και πολιτικά συμφέροντα διχάζουν τους αγωνιστές και το λαό. Τη στιγμή που η Επανάσταση είχε ανάγκη από μόνη και ομοψυχία, οι διαμάχες οδηγούσαν τους Έλληνες σε αμήλους πολέμους. Ενώ οι Τούρκοι ανενόχλητοι την καταστρέφουν την Κάσο, την Κρήτη και τα Ψαρά, οι Αιγυπτιακά στρατεύματα αποβιβάζονται στην Πελοπόννησο. Η καταστροφή των Ψαρών ήταν το αποκορύφωμα των συμφορών στις ελληνικές θάλασσες κατά την περίοδο αυτή. Οι Ψαριανοί, παρά τη γενναία τους αντίσταση, μόνοι και αβοήθητοι από τον υπόλοιπο ελληνικό στόλο, δεν μπόρεσαν να αποφύγουν τις σφοδρές τουρκικές επιθέσεις. Το νησί καταστράφηκε ολοσχερός. Ακολουθεί ποίημα των Ψαρών την ολόμαυρη Ιράκη. Απαντέλουν οι μαθητές Κουτζάκο Αντώνης στην όμορφη Ρουφανή. Στον Ψαρών την ολόμαυρη Ιράκη, σε παντώτα η δόξα μονάχη. Μελετά τα λαμπρά παλικάρια και στην κόμμα στεφάνι χωρί. Με ένα από λίγα χορτάρια που είχαμε στην Αργική. Και ενώ ο εμφύλιος πόλεμος ερήμωνε την Πελοπόννησο, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης και άλλοι οπλαρχηγοί βρίσκονταν στη φυλακή. Ο Ιμπραήμ Πασάς, αρχηγός του Αιγυπτιακού στρατού, μετά από συνεχείς νίκες, στράφηκε προς το Μανιάκι το Μάιο του 1825. Στη θέση αυτή γράφτηκε άλλη μια λαμπρή σελίδα της ελληνικής ιστορίας, που σφραγίστηκε με τον ηρωισμό και την αυτοθυσία του φλαγκερού φιλικού αγωνιστή πατριώτη Παπαπλέσσα. Το φίλημα. Διαβάζει η μαθήτρια Πέτρης Φιλιανής. Στο Μανιάκι, πάνω στην κορυφή του δρόμου, παρουσιαστός μαθητές δεν ανέφεραν στην καλώτη. Για να μας δώσει ο Παπαπλέσσας, που άρχισε πρώτος στη σφαγή και σταμάτησε τελευταίος. Ο Θεός ξαπλωμένος με πλατιά πληγή στο ψήφος, κρατά ακόμα το σπασμένο κομμάτι του σαφίτου, με δάχτυλα σφιχτά. Και Αιγύπτιος ανεβαίνει με τον σπασμό αρρώμα στη φυλακή της εικόνας, με ύφα την πάνω και βοή στον πίκο. Ενώ τα παϊρέκα του κυματίζουν στον άνεμο του βραδινού και τα μουσοφέγγερα των σκιάτων θα γνωρίζονται τη σφίξη. Ο Ιμπραήμ έφτασε το τίτλο του, συνέβηκε και στάθηκε. Και με ανοιχτό στο βλέμμα έφτιαξε αναμετρά τα σειρά πόδια των παλικαριών, τα πλατεία στερνά, τα πράσινα του αγράτου, τα ορισμούς του μορφές, τα περίφημα μέτωπά του. Ποιος είναι ο Παπαπλέσσας, η οποία έδειξε το πτώμα. Σηκώστε το μωρέ, πάρτε το, κλείνετε το παλικάρι. Διάλυσε στον πύραυλο του Δαμασκάλου, το σήκωσε που τον έσωσε στο πόδι. Και τον πήγε σε μια κοντινή πληγή. Τον έδωνα και γύρισε πίσω φέρνοντάς του. Ήρθαν εκεί από κάτω. Τον έσωσε ένα δέντρο, τον ακούμπησε στον κορμό και αποστερίασε στον ζωντανό. Τότε ο Ιμπραήμ πλησίασε αργά προς το δέντρο, στέκεται και βλέπει για πολλή ώρα από τα σώματα του πάλι. Κάπου το πώς θα καλύπτουν εκείνη την ώρα. Ματώθηκε, κάπου τα κλαδιά που σηκούσαν πέδημα, φυλάει με ένα παραταξαμένο φίλημα των όχων νεκρών. Εν τω μεταξύ, οι ηρωικοί αγώνες και θυσίες των επαναστατημένων Ελλήνων στοιχείων στα Ψαρά στο Μανιάκι συγκίνησαν τον ευρωπαϊκό κόσμο και δημιούργησαν ένα ισχυρό φιλελληνικό ρεύμα. Ένας από τους πιο πλατιωτούς φιλέλληνες ήταν ο φεμινισμένος ποιητής Λόρδος Βύρο. Στο πρόσωπό του, ο ελληνικός λαός είδε τη συμπαράσταση όλου του πολιτισμένου κόσμου τη δικαίωση του αγώνα. Τον Απρίλιο του 1825, οι Τούρκοι αποφασίζουν να στραφούν εναντίον του Μεσολογγίου. Τις πανίσχυρες στρατιωτικοί τώρα επιταχύ. Οι υπερασπιστές της πόλης ήταν 4.500. Υπήρχαν όμως πολλοί άμαχοι, που το πρόβλημα της διατροφής τους ήταν οξύτατο, η νευροπτικά στόλης είχε αποκλείσει τον ανθρωπιασμούς από τη θάλασσα παρά τις γενναίες προσπάθειες του Μινεούρου. Όμως η Ανδρία, αποφασιστικότητα και η γενναιοψυχία των πολιορκημένων αποδείχτηκαν ισχυρά όπλα και ικανά να αποκρούσουν τις πρώτες φοδρές επιθέσεις του Πιταχή. Όμως, όσο η πολιορκία γίνεται στενότερη, τόσο επινοφέρει τον άμαχο πληθυσμό και φαίνει σε απόγνωση τους πολιορκημένους. Ακολουθεί το τραγούδι «Άκρη επιτάφωση του ελεύθερη πολιορκία». Στον κάμπο βασιλεύει.
μεγάλη έξοδο. Οι περισσότεροι σφάχτηκαν από τους Τούρκους. Η θυσία του Μεσολογγίου, που επί 12 ολόκληρους μήνες αντιστάθηκε ηρωικά, πλημμύρισε ψηφόδουλους Έλληνες και Ευρωπαίους με αισθήματα θαυμασμού. Πράγματι, σπάνια συναντά κανείς στις σελίδες της παγκόσμιας ιστορίας παραδείγματα παρόμοιας υπεράνθρωπης ψυχικής αδελφής. Μετά την πτώση του ηρωικού Μεσολογγίου, παρέλυσε κάθε αντίσταση στη Δυτική Ελλάδα. Έτσι ο Κυτάκης κατευθύνθηκε με τα στρατεύματά του προς την Αττική. Στόχος του ήταν η κατάρτιση της Ακρόπολης. Μπροστά στην απειλή αυτή, ο Καραϊσκάκης, ο τελικός αρχηγός της Ρούμενης με τα παλικάρια του, κατευθύνεται προς την Αττική για να ενισχύσει την φρουρά της Ακρόπολης με τον Κούρε και να αποκόψει τον εφοδιασμό των Τούρκων από τη Στερεά. Το σχέδιο του Καραϊσκάκη δεν προλαβαίνει να πραγματοποιηθεί, ο ίδιος μάλιστα σε μια συμπλοκή τραυματίζεται θανάσιμα. Έτσι την επόμενη μέρα, οι Έλληνες χωρίς τον ηρωικό αρχηγό τους υπέστησαν τρομερή ήττα στον ανάλογα κοντά στο Χάλι. Κύμα του Καραϊσκάκη, καταφέρει να πείσει στα τρία πλάκια κάτω, πάνω στο τερέο. Κοντά. Ο Καραϊσκάκης τάπησε πολύ κουβάρι πάνω. Ζέησε δώσε το άλογο να μπορεί να πολεμήσει. Και το σπαθί του κόμματο και πάει να πολεμήσει. Η σιγουριά που πήγαινε για να τους πολεμήσει. Η τράπο γυρνή, μολιά του πήγαινε και ήταν ανακομμένη. Η σύμβαση υπογράφηκε από τις μεγάλες δυνάμεις Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία στις 6 Ιουλίου 1827, καλεί τις εμπόλεμες χώρες να πάψουν τις εχθροπραξίες και να πείσουν μάλιστα μιλάει για εξαναγκασμό σε ειρήνευση εκείνες τις χώρες που δεν δεχόταν τους όρους. Η Τουρκία και οι Εβραίοι δεν συμμορφώνονταν με τη σύμβαση. Έτσι ακολουθεί η Νορμανδία των Ναβαρίνων, όπου ο επόμενος στόλος των μεγάλων δυνάμεων αντιμετωπίζει δυναμικά και συντρίβει τον τουρκο-αιγυπτιακό στόλο. Οι άντρες πολλοί γράφουν τυπογράφοι, ντόπιοι και ξένοι διαβασμένοι για την Ελλάδα. Ένα πράγμα μόνο με παρακίνησε και εμένα να γράψω. Ότι τούτη την πατρίδα την έχουμε όλοι μας, και σοφοί και άμαχοι, και πλούσιοι και φτωχοί, και πολιτικοί και στρατιωτικοί, και οι πλέον μικρότεροι άνθρωποι. Όσοι αγωνιστήκαμε, αναλόγως καθής, έχουμε να ζήσουμε εδώ. Το λοιπόν δουλέψαμε όλοι μαζί, κατηφυλάμε και όλοι μαζί, και να μην λέει ούτε ο δυνατός εγώ, ούτε ο αδύνατος. Ξέρετε πότε να λέει ο καθής εγώ, όταν αγωνιστεί μόνος και πιάσει ή χαλάσει, τότε να λέει εγώ. Όταν όμως αγωνίζονται πολύ και πιάνουν, τότε να λένε εμείς. Είμαστε στο εμείς και όχι στο εγώ. Και στο εξής να μάθουμε γνώση. Αν θέλουμε να πιάσουμε χωριών, να ζήσουμε όλοι μαζί. Έγραψα γυμνή την άλλη. Να ειδούνε όλοι οι Έλληνες να αγωνίζονται για την πατρίδα τους.